Όταν κάποιος σου κάνει ghosting, περιμένει να σε δει να καταραίεις ή να τον κυνηγάς. Όμως, υπάρχει συγκεκριμένος τρόπος για να γυρίσεις το παιχνίδι και να γίνεις εσύ αυτός που ελέγχει τη σιωπή. Μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο για να ανακαλύψεις τη στρατηγική που θα τους κάνει να το μετανιώσουν. Το ghosting περιγράφεται συχνά ως η έξοδος του δειλού. Οι άνθρωποι λένε ότι δείχνει έλλειψη ωριμότητας ή φόβο για τη σύγκρουση. Όμως, αν παρακολουθείς αυτό το κανάλι, γνωρίζεις καλά ότι η αίσθηση που αφήνει είναι πολύ πιο σκοτεινή. Στον κόσμο της σκοτεινής ψυχολογίας, η ξαφνική διακοπή κάθε επικοινωνίας δεν είναι απλώς το τέλος μιας σχέσης, είναι μια ψυχολογική εκτέλεση. Είναι το απόλυτο εργαλείο για εκείνους που επιθυμούν να διατηρήσουν την εξουσία πάνω σου, ακόμα και αφού έχουν αποχωρήσει. Σήμερα θα αφαιρέσουμε τις δικαιολογίες και θα εξετάσουμε τους ψυχρούς λόγους για τους οποίους έφυγαν πραγματικά. Μέχρι το τέλος αυτής της ανάλυσης θα καταλάβεις γιατί η σιωπή είναι το πιο ηχηρό όπλο που διαθέτουν και πώς θα διασφαλίσεις ότι δεν θα λειτουργήσει ποτέ ξανά εναντίον σου. Η δύναμη του ημιτελούς. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κατανοήσεις είναι το φαινόμενο Zeigarnik. Ο εγκέφαλος μας είναι βιολογικά προγραμματισμένος να θυμάται τις ημιτελείς εργασίες πολύ καλύτερα από εκείνες που έχουν ολοκληρωθεί. Όταν κάποιος τερματίζει μια σχέση με λόγια, ο εγκέφαλός σου ξεκινά τη διαδικασία της αποδοχής και του κλεισίματος. Είναι επώδυνο, αλλά πρόκειται για ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα. Όταν όμως κάποιος σε γκοστάρει, αφήνει το κύκλωμα ανοιχτό. Σου αρνείται τον επίλογο. Αυτό γίνεται εσκεμμένα. Φεύγοντας χωρίς λέξη διασφαλίζουν ότι θα καταλάβουν έναν μόνιμο χώρο στο μυαλό σου. Μετατρέπεσαι σε έναν detective που αναζητά ένα στοιχείο που δεν υπάρχει. Ξαναδιαβάζεις παλιά μηνύματα. Αναλύεις το τελευταίο τους like στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και παραμένεις εγκλωβισμένος σε ένα ατέλειωτο γιατί. Δεν βγήκαν απλώς από τη ζωή σου. Απίκησαν τις σκέψεις σου. Μετέτρεψαν την απουσία τους σε μια μόνιμη στοιχειωμένη παρουσία. Για έναν χειραγωγό, το ghosting είναι το απόλυτο control reset. Τακτική ανάλυση. Το αντανακλαστικό του ghosting. Σε κλινικές μελέτες, η ξαφνική διακοπή επικοινωνίας ενεργοποιεί τις ίδιες περιοχές του εγκεφάλου με τον σωματικό πόνο. Ο εγκέφαλος αδυνατεί να ξεχωρίσει μια πληγωμένη καρδιά από ένα σπασμένο οστό. Επιλέγοντας τη σιωπή, ο χειραγωγός σου προκαλεί ένα σωματικό τραύμα χωρίς να σε αγγίξει ποτέ. Και μην ξεχνάς, αν αρνείσαι να επιτρέψεις σε τρίτους να απικίζουν τις σκέψεις σου, η ανάκτηση του ελέγχου σου ξεκινά εδώ, στο The Auric Protocol. Κάνε εγγραφή τώρα στο κανάλι για να είσαι σίγουρος ότι θα βλέπεις πρώτος όλες τις στρατηγικές αναλύσεις της ομάδας μας. Η περιοδική ενίσχυση. Ας μιλήσουμε για την περιοδική ενίσχυση. Πρόκειται για τον ίδιο ακριβώς μηχανισμό που κάνει τα τυχερά παιχνίδια τόσο εθιστικά. Το τυχερό παιχνίδι δεν αποδίδει κέρδη κάθε φορά, τα αποδίδει τυχαία. Αυτό δημιουργεί μια αιμονή. Όταν κάποιος εξαφανίζεται και επανεμφανίζεται εβδομάδες αργότερα με ένα απλό «γεια», δοκιμάζει την δύναμη του εθισμού σου. Θέλει να διαπιστώσει αν μπορεί να σε ρίξει στο κενό της σιωπής και μετά να σε τραβήξει πίσω όποτε βαριέται ή όταν χρειάζεται μια δόση για να ανεβάσει το εγώ του. Αν απαντήσεις σε αυτό το «για», μόλις του δήλωσες ότι η σιωπή του δεν έχει συνέπειες, του έμαθες ότι μπορεί να σε μεταχειρίζεται σαν αντικείμενο που τοποθετείται σε ένα ράφι και κατεβαίνει μόνο όταν εκείνος έχει διάθεση να παίξει. Δεν έφυγε επειδή εσύ δεν ήσουν αρκετός. Έφυγε για να δει αν θα περιμένεις. Τακτική ανάλυση. Το κενό μονιμότητας αντικειμένου. Το φαινόμενο αυτό δεν εμφανίζεται αποκλειστικά στις προσωπικότητες της σκοτεινής τριάδας. Αυτές οι προσωπικότητες όμως είναι σίγουρο ότι στερούνται συναισθηματικής μονιμότητας, χωρίς καμιά αμφιβολία.
Όπως ακριβώς ένα παιδί πιστεύει ότι ένα αντικείμενο εξαφανίζεται όταν βγαίνει από το οπτικό του πεδίο, έτσι και ένας θηρευτής σταματά να αισθάνεται την ύπαρξή σου τη στιγμή που δεν βρίσκεσαι μπροστά του. Δεν έφυγαν εξαιτίας των δικών σου ελαττωμάτων. Έφυγαν επειδή ο εγκέφαλός τους είναι ανίκανος να διατηρήσει μια σύνδεση κατά την απουσία σου. Η ναρκισσιστική απόρριψη. Για ένα άτομο με έντονα τα χαρακτηριστικά της σκοτεινής τριάδας, οι άνθρωποι δεν είναι προσωπικότητες, είναι λειτουργίες. Ήσουνα μια πηγή προσοχής, οικονομικών πόρων ή κοινωνικού στάτους. Το δευτερόλεπτο που έπαψες να είσαι χρήσιμος μετατράπηκες σε βάρος. Και τη στιγμή που άρχισες να βλέπεις πίσω από τη μάσκα του, έγινες απειλή. Και δεν δίνουν εξηγήσεις σε απειλές. Τις διαγράφουν. Το ghosting είναι ο τρόπος τους να σου πούν ότι είσαι τόσο ασήμαντος που δεν αξίζεις ούτε την ανάσα που απαιτείται για ένα αντίο. Είναι μια υπολογισμένη πράξη απανθρωποποίησης. Θέλουν να νιώσεις μικρός. Θέλουν να νιώσεις αναλώσιμος. Όμως, θυμήσου το εξής. Ένας άνθρωπος που έχει την ικανότητα να απομακρύνεται μέσα σε απόλυτη σιωπή είναι ένας άνθρωπος που δεν ήταν ποτέ πραγματικά εκεί. Δεν είχε σχέση με ένα πρόσωπο. Είχε σχέση με έναν καθρέφτη. Και όταν κατάλαβαν ότι δεν μπορούν πλέον να ελέγξουν την αντανάκλαση, έσπασαν το γυαλί. Για να εξουδετερώσεις κάθε απόπειρα χειραγώγησης, κατέβασε τώρα δωρεάν το εγχειρίδιο κοινωνικής άμυνας από τον σύνδεσμο στην περιγραφή. Αν είσαι έτοιμος να περάσεις από την άμυνα στην επίθεση, στην ίδια σελίδα θα βρεις το πρωτόκολλο για την κοινωνική κυριαρχία. Εκεί ξεκλειδώνεις τις πραγματικά προχωρημένες τεχνικές ψυχολογικού ελέγχου, που είναι υπερβολικά σκοτεινές για να ανέβουν στο YouTube. Τακτική ανάλυση. Το φαινόμενο της αντίθεσης. Το ghosting χρησιμοποιείται συχνά για να υποβαθμίσει τον μελλοντικό σου εαυτό. Φεύγοντας χωρίς λόγο, ο χειραγωγός διασφαλίζει ότι η επόμενη σχέση σου θα στοιχειώνεται από ανασφάλεια. Προσπαθούν να σαμποτάρουν την ικανότητά σου να εμπιστευτείς οποιονδήποτε άλλον. Η θεραπεία σου ξεκινά τη στιγμή που θα συνειδητοποιήσεις ότι η σιωπή τους ήταν η τελική ομολογία της δικής τους ανεπάρκειας. Η τελική ανάκτηση. Πώς απαντάς λοιπόν απέναντι στη σιωπή? Απαντάς εφαρμόζοντας την πολιτική της μαύρης τρύπας. Ο μεγαλύτερος φόβος του χειραγωγού είναι η απουσία του να αντιμετωπιστεί με απόλυτη αδιαφορία. Περιμένει το μακροσκελές σου μήνυμα. Περιμένει τις οργισμένες κλήσεις σου ή τα μηνύματα τύπου «Ήθελα απλώς να δω τι κάνεις». Κάθε φορά που προσπαθείς να επικοινωνήσεις, ταΐζεις τον εγωισμό του. Επιβεβαιώνεις ότι διατηρεί ακόμα ένα άγκιστρο μέσα στην ψυχή σου. Για να νικήσεις, πρέπει να μεταμορφωθείς σε μαύρη τρύπα. Κανένα φως δεν δραπετεύει. Κανένας ήχος δεν επιστρέφει. Όταν κάποιος σε γκοστάρει, δεν ρωτάς τον λόγο. Δεν στέλνεις ένα τελευταίο αντίο. Απλώς διαγράφεις τον αριθμό και κινείσαι σαν να μην υπήρξε ποτέ. Ελέγχεις ξανά τη δική σου ζωή και επιβεβαιώνεις την κυριαρχία σου. Κλείνεις τον βρόχο του Zeigarnik μόνος σου, αποφασίζοντας ότι το ίδιο το ghosting είναι ο επίλογος. Η σιωπή είναι η απάντηση. Σου λέει τα πάντα για τον χαρακτήρα τους, τη δειλία τους και την παντελή έλλειψη αξίας τους. Σταμάτα να αναζητάς λογική σε έναν άνθρωπο που δεν διαθέτει λογική. Έφυγε επειδή εκείνος είναι ελαττωματικός, όχι επειδή είσαι εσύ. Έφυγε επειδή αδυνατούσε να αντέξει το βάρος μιας αληθινής ανθρώπινης σύνδεσης. Τώρα άφησε το φάντασμα να παραμείνει φάντασμα. Μην προσπαθήσεις να το επαναφέρεις στη ζωή. Γιατί ένας άνθρωπος που μπορεί να σε αφήσει στο σκοτάδι είναι κάποιος που δεν μπορεί να σε οδηγήσει ποτέ στο φως. Τώρα ξέρεις πώς να αντιστρέψεις τη δυναμική του ghosting. Όμως τι γίνεται αν αυτός που έχεις απέναντί σου είναι ένας μέτρ της συναισθηματικής κακοποίησης?
Αν υποφέρεις από τη συμπεριφορά ενός ναρκισσιστή, πρέπει να ξέρεις ότι το ghosting είναι απλά το ζέσταμα. Υπάρχουν 3 συγκεκριμένες ψυχολογικές παγίδες που στείνει καθημερινά για να σε ελέγχει χωρίς να το καταλαβαίνεις. Αν θέλεις να μάθεις ποιες είναι και πώς να τις αντιστρέψεις εναντίον του, το βίντεο σε περιμένει ήδη στην οθόνη σου. Κάνε κλικ τώρα. Αν βρήκες αξία σε όσα συζητήσαμε σήμερα, κάνε like στο βίντεο και subscribe στο κανάλι. Η γνώση είναι δύναμη. Προστάτεψε το μυαλό σου και ετοιμάσου για την επόμενη ανάλυση.